Καλημέρα. Ξέρεις τι ώρα είναι? Ο πατέρας σου δεν μπορούσε να κοιμηθεί όλη τη νύχτα. Περιμέναμε να δούμε τι ώρα θα γυρίσεις. Και ανησυχήσατε. Ο πατέρας σου προσπάθησε τόσο πολύ να σου βρει αυτή τη δουλειά και εσύ εξαφανίζεσαι όλο το βράδυ. Κανείς σας δεν με ρώτησε αν μ' αρέσει αυτή η δουλειά. Ωραία, τότε βρες κάτι μόνος σου. Ο Άλεξ, Βγάλε τα ακουστικά. Άργησες. Να σου πω. Τι? Τι ακούς? Dance. Θες να ακούσεις? Ναι. Θες να χορέψεις? Τι? Θες να χορέψεις? Δεν μπορώ. Μπορείς. Γυρνούσα απ' τη ζωή στο πανηγύρι με κουρασμένη καρδιά κι αδιανή. Στάθηκα μπρος απ' το μοιραίο το γεφύρι, όποιος περνά πάει πια να πονεί. Και εκεί που κοίταζα να σβήνουν προς τα πίσω, μέσα στο δρόμο μου το μακρινό, όσες μορφές μου τύχε να αγαπήσω, άναψε ένα άστρο ξαφνικά